συγκεκριμένο ζήτημα ασχολείται με το πώς η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει τον προπολογισμό αλλά και τη διαχείριση των οικονομικών παραμέτρων που τη διέπουν μπορεί να επιτευχθεί ουσιαστικά το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για κάθε μέλη τη Ευρωπαϊκή Ένωση όσον αφορά τη δίκαιη ενεργειακή μετάβαση αλλά και τα ζητήματα τη πράσινη συμφωνία. Αρχικά, αν κάποιο ρίξει μια ματιά στο πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο στην Ευρωπαϊκή Ένωση για το 2021-2027, θα διαπιστώσει ότι το περιβάλλον, η πράσινη μετάβαση, η φυσική πόρη βρίσκονται στη δεύτερη μεγαλύτερη προγραμματική κομμάτι τη Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό σημαίνει ότι ενδεικτικά άλλε δαπάνε όπω η οικονομική συνοχή, η άμυνα ή η ασφάλεια πλησιάζουν περίπου το 1/2 των χρημάτων που δαπανώνται μόνο για το περιβάλλον. Εγώ το θεωρώ μείζωνος σημασίας για τα πιο αδύναμα κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης την ύπαρξη του Ταμείου Δίκαιης Μετάβασης, το οποίο έχει 17,5 δισεκατομμύρια ευρώ και φυσικά έχει στόχο να στηρίξει τις περιοχές όπου πλήττονται από την επίτευξη σημαντικής ουδετερότητας. Οι αγρότες, τα εργοστάσια και οι βιομηχανίες μας που αποτελούν το πυρήνα της οικονομικής σταθερότητας στην Ευρωπαϊκή Ένωση πλήττονται καθημερινά, όχι μόνο από παγκόσμιες αναταράξεις, αλλά και από τις περιβαλλοντικές πολιτικές που ακολουθούν. Συγκεκριμένα, η πολιτική από τα αγρόκτημα στο πιάτα είναι μια τέτοια πολιτική και μην γελιόμαστε, η εισβολή, ο Ρωσοκρινικός πόλεμος απέδειξε άλλωστε και την εξάρτηση. Με θέμα τον προσδιορισμό μέτρων και ενεργειών που πρέπει να υλοποιηθούν για την επίτευξη της δίκαιης μετάβασης. Χρόνος του μιλητή 1,5 λεπτό και ολικός χρόνος για τους 15. Λοιπόν, όπως είπα πριν, άκουσα πάρα πολύ σε πολλούς λόγους που προαναφερθήκαν ότι υπάρχουν πολλές χώρες που ενδιαφέρονται για το πώς θα επιτευχθεί η δίκαιη μετάβαση. Δηλαδή, το πώς θα βοηθηθούν ορισμένες κοινωνικές ομάδες μέσω κάποιων ποια μέτρα πρέπει να ληφθούν περισσότερο για να υλοποιηθεί αυτή η δίκαιη μετάβαση. Είμαι σύμφωνη, η Λετωνία είναι σύμφωνη με την Φιλανδία, η οποία προανέφερε ότι θα μπορούσε ένα μέτρο να είναι η παραχώρηση δωρεάν υλικών αποστοποίησης στους αγρότες. Παρ' όλα αυτά, κάτι το οποίο τη ρώτησα ήταν το με ποια μέτρα, με ποια κριτήρια θα μπορούσαν να δοθούν αυτά τα χρήματα, οι επιδοτήσεις. Δηλαδή, αν θα είχαν κάποιοι αγρότες ή κάποιες κοινωνικές ομάδες προτεραιότητα σε σχέση με κάποιους άλλους. Επίσης, ένα άλλο μέτρο θα ήταν η ενίσχυση του Ταμείου Δίκαιης Μετάβασης μέσω του προϋπολογισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος πρέπει πρωταρχικά να διατεθεί για αυτό το στόχο. Δηλαδή, ο προϋπολογισμός δίνει στο κομμάτι του περιβάλλοντος, είναι το δεύτερο μεγαλύτερο ποσοστό, αν θα καλά που δίνει. Επομένως, θα έπρεπε να διατεθούν αρκετά χρήματα αυτού του προϋπολογισμού σε αυτό το κομμάτι.